Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θα κάνουμε μηνιαίες προβλέψεις σήμερα, προβλέψεις για το μήνα Δεκέμβριο και αυτός ο μήνας γενικότερα δεν θα έχει τις αναταραχές που είχε ο Νοέμβρης, που αρκετοί πιέστηκαν ιδιαίτερα ή σταθεροί. Είναι λίγο πιο βατός αυτός ο μήνας για αρκετούς από εμάς και μην ξεχνάμε ότι με το που θα πατήσει ο Δεκέμβριος στο ποδαράκι του θα μπει ο Ερμής στο ζώδιο του εγώκερου. Ο εγώκερος έχει να κάνει συνήθως με δομή, με τάξη, με πρέπει, άρα οι περισσότεροι θα θελήσουμε να κάνουμε κάποια πραγματάκια έτσι πιο σοβαρά, πιο συνετά. Εννοείται ότι αυτός ο Ερμής από το ζώδιο του εγώκερο θα βοηθήσει πάρα πολύ το ζώδιο του εγώκερο, του Ταύρου, της Παρθένου, όπως επίσης τα ζώδια του νερού, καρκίνους, ιχθύες και σκορπιούς. Άρα, με έναν τρόπο, οι περισσότεροι από εμάς θα μπούμε στη διαδικασία να βάλουμε σε μία τάξη κάποια πραγματάκια, να συνετιστούμε με έναν τρόπο. Για αρκετό διάστημα θεωρώ ότι προσπαθούσαμε να επεκταθούμε, να αποκτήσουμε γνώσεις, να βγούμε λίγο προς τα έξω. Τώρα με αυτόν τον Ερμή εδώ πέρα σίγουρα θα είμαστε λίγο πιο γειωμένοι, πιο προσεκτικοί και οι σκέψεις μας θα έχει μια διαφορετική δομή. 3 Δωδεκάτου η Αφροδίτη από το ζώδιο του Ζυγού θα κάνει το τετράγωνο με τον Πλούτονα. Σίγουρα εδώ θα επηρεάσει τον παρορμητικό σταυρό, Καρκίνο, Εγώκερο, Ζυγό και Κριό. Εκεί στο τέλος του τρίτου δεκαημέρου θα προσέξετε ιδιαίτερα στην 28η-29η μοίρα η Αφροδίτη με τον Πλούτο να βγάζει κάποιες φορές αιμονές. Άρα θα ήθελα να σταματήσετε να έχετε αιμονές με ανθρώπους που υπάρχουν στη ζωή σας, να μην μπείτε σε καταστάσεις παρακολούθησης, να κοιτάτε τι κάνει ο σύντροφος, να τον παρακολουθείτε, να υπάρχει γενικότερα έτσι ένα παρασκήνιο. Θεωρώ ότι η παρορμητική, ο καρκίνος, το ζώδιο του εγώκερου, του κρυού και του ζυγού, πολύ πιθανόν να πάθουν μια αιμονή με έναν σύντροφο. Δεν το αποκλείω καθόλου αυτό το σκηνικό, έτσι. Είναι μια ιδιαίτερη όψη. 4 Δωδεκάτου η Αφροδίτη θα περάσει στο ζώδιο του Σκορπιού. Αυτή η Αφροδίτη δεν είναι σε πολύ καλή θέση, έτσι. Και σίγουρα αμέσως θα μπούμε πάλι σε παιχνίδια αιμονής. Θα ψάξουμε λίγο πιο βάθος στις σχέσεις μας. Σίγουρα θα μπούμε στη διαδικασία να παρακολουθήσουμε κόσμο και σχέσεις, είναι το μόνο σίγουρο. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό συγχρόνως, επειδή δεν είναι σε πολύ καλή θέση, βγάζει έτσι έντονα πάθη, άρα αρκετή, σίγουρα θα βοηθήσει τα ζώδια του νερού, τους Σκορπιούς, τους Ιχθύες, τους Καρκίνους. Έτσι, εδώ πέρα σίγουρα θα μπορέσει να βοηθήσει και τα ζώδια της Γης. Το ζώδιο του Εγώκερου, του Παρθένου και του Ταύρου. Σιγά σιγά θα πιάσει όλα τα δεκαήμερα και θα φέρει ακριβώς αυτά που θέλει αυτή. Συγχρόνως θέλω να ξέρετε ότι αυτή η Αφροδίτη στις 10 Δωδεκάτου θα κάνει μια αντίθεση με το Δία στην 6η μοίρα στις αρχές του πρώτου δεκαημέρου, άρα θα θελήσουμε να επεκταθούμε σε σχέσεις, σε συνεργασίες. Προσοχή στην υπερβολή. Δεν θα ήθελα να ξεφύγετε σε αυτό το κομμάτι Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι, γιατί πολύ πιθανόν εκεί να ξεφύγετε. 13 Δωδεκάτου έχουμε ένα νέο φεγγάρι στο ζώδιο του Τοξότη στην 20η μοίρα και εδώ πέρα σίγουρα όλοι θέλουν να επεκταθούν, θέλουν να κάνουν πράγματα. Για μένα ίσως εδώ πέρα να δημιουργηθούν κάποια θεματάκια, αλλά αυτά για τα νέα φεγγάρια για τις Πανσελίνους θα τα πούμε πιο αναλυτικά στα εβδομαδιαία που κάνουμε. 14 Δωδεκάτου ο Ερμής από το ζώδιο του εγώκερο θα κάνει την αναδρομή του. Θα ξεκινήσει δηλαδή στις 14 Δεκεμβρίου την αναδρομή και θα ορθοδρομήσει στις 3 Πρώτου του 24, με το που θα έχει αλλάξει η χρονιά μας. Άρα σίγουρα θα επαναφέρει πράγματα και καταστάσεις από το παρελθόν. Αρκετοί λοιπόν θα μπείτε σε διαδικασίες, επιστροφές που λέω εγώ συνήθως, καταστροφές και όλα αυτά τα χαριτωμένα. Έτσι, θα αναδρομήσει στην 8η μοίρα του εγώκερο και θα φτάσει και μέχρι την 22η μοίρα του Τοξότη. Άρα θα υπάρχουν για αρκετά ζώδια του πρώτου δεκαημέρου και του τρίτου δεκαημέρου του μεταβλητού, που σίγουρα εδώ θα υπάρξουν αρκετές επιστροφές.
17 Δεκάτου ο ήλιος θα κάνει το τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, που εδώ θα βιώσουμε απογοητεύσεις, ιδιαίτερα η μεταβλητή, τοξότες, δίδυμοι, Ιχθύες και το ζώδιο του Παρθένου. Στα μέσα λοιπόν του τρίτου δεκαημέρου, προσοχή από απογοητεύσεις από ανδρικά πρόσωπα ή πρόσωπα εξουσίας. Θα ήθελα να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. 21 Δεκάτου η Αφροδίτη από το ζώδιο του Σκορπιού θα κάνει την αντίθεση με τον ουρανό. Εδώ θα έχουμε διασπάσεις σε σχέσεις. Διασπάσεις ξαφνικές ή πολύ πιθανόν κάποιοι κεραυνοβόλοι έρωτες από το πουθενά, με τελείως διαφορετικές κουλτούρες από τη δική σας, και αυτή είναι οι Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι, στις αρχές λοιπόν του τρίτου δεκαημέρου. Εκεί, μάλλον στο τελείωμα του δευτέρου δεκαημέρου, είναι στη 19η μοίρα ο ουρανός. Προσοχή σε σχέσεις που πιθανόν να χαλάσουν. Για μένα ο ουρανός σας έχει δώσει αρκετές φορές το μήνυμα ότι από κάπου πρέπει να φύγετε εσείς σταθεροί, να πάτε κάπου αλλού, που σίγουρα εκεί θα είναι κάτι πιο όμορφο και δεν θα ταλαιπωρήσετε, άρα δεν έχετε παρά να το κάνετε. 22 Δεκάτου ο ήλιος περνάει στο ζώδιο του εγώκερο. Θα πρέπει να ευχηθούμε χρόνια πολλά στα εγωκεράκια μας. Σας εύχομαι πραγματικά πάρα πολύ όμορφα πράγματα, γιατί είστε άνθρωποι που ταλαιπωρείστε και δεν σας δίνετε τίποτα με ευκολία σε αυτή τη ζωή. Είναι το μόνο σίγουρο. 27 Δεκάτου ο Ερμής στην αναδρομή του θα συναντήσει πάλι τον Ποσειδώνα, που εδώ πολύ πιθανόν να ακούσουμε ψευδείς ειδήσεις, μηνύματα. Πολύ πιθανόν εδώ να υπάρχουν, προσοχή θα πρέπει να δώσουμε στα παιδάκια, στα μικρά παιδιά και στα μικρά ζωάκια. Ο Ερμής με τον Ποσειδώνα φέρνει γενικότερα κάποιες απογοητεύσεις για τα μεταβλητά ζώδια, δίδυμοι τοξότες, Ιχθύες και το ζώδιο της Παρθένου, στο τελείωμα του τρίτου δεκαημέρου, στην 25η μοίρα. Εδώ σίγουρα βιώνουν κάποιες απογοητεύσεις οι μεταβλητοί μας. 29 Δεκάτου ο Άρης, και αυτός με τη σειρά του θα κάνει ένα τετράγωνο με τον Ποσειδώνα. Ο Άρης συνήθως είναι η δράση μας, ο Ποσειδώνας είναι η διάλυση. Πολύ πιθανόν να υπάρχουν κάποιες ιώσεις, κάποια μικρόβια αυτό το διάστημα. Και θα ήθελα πάλι οι μεταβλητοί μας, οι Ιχθύες, το ζώδιο του Παρθένου, δίδυμοι και τοξότες στα μέσα του τρίτου δεκαημέρου. Προσοχή στην υγεία σας, προσοχή γενικότερα σε μικρόβια, σε ιώσεις. Να μου πεις, αυτά δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Όταν θα υπάρχει μια έξαρση σε ίωση, σίγουρα αυτοί που βάλλονται είναι οι μεταβλητοί μας, άρα θα ήθελα να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, κάντε τα εμβόλια σας. Γενικότερα υπάρχουν τόσα μέσα πλέον για να μπορέσουμε να προφυλαχτούμε από ιώσεις, άρα θα ήθελα να προσέχετε. Και θα ξεκινήσουμε τώρα με τους κρυούς μας. Ανά δεκαήμερο, και οι κρύοι για προσωπικές προβλέψεις εννοείται ότι μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να βρούμε λύσεις σε θέματα που έχουν να κάνουν με το συναισθηματικό σας κομμάτι, το επαγγελματικό, το οικονομικό. Εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Και οι κρύοι λοιπόν του πρώτου δεκαημέρου. Εσείς το μόνο σίγουρο είναι ότι θα ασχοληθείτε με τη δουλειά σας, με την καριέρα σας. Συγχρόνως, ο Ερμής με το που θα αναδρομήσει στις 14 θα σας επαναφέρει και πάλι θέματα που έχουν να κάνουν με συμφωνίες, με συμβόλαια, με υπογραφές, που πιθανόν να έχετε ασχοληθεί και παλαιότερα. Δεν θα ήθελα να πάρετε καμία απόφαση, όσο αυτός είναι, ο Ερμής είναι ανάδρομος, μέχρι και τις 3 Πρώτου. Δείτε, επανεξετάστε θέματα με συμβόλαια, με υπογραφές, πολύ πιθανόν και με θέματα εργασιακά. Εδώ επανέρχονται για εσάς του πρώτου δεκαημέρου θέματα εργασιακά, ίσως προσφορές εργασίας που και παλαιότερα δουλεύατε εκεί και τώρα σας ξαναθυμούνται και κάτι θέλουν. Θα ήθελα λοιπόν να μην βιαστείτε, να μην κινηθείτε, να μην κάνετε τίποτα αν αυτός ο Ερμής δεν ορθοδρομήσει, για να μπορέσετε να πάρετε σωστές αποφάσεις και αυτή η δουλειά, αυτό το νέο ξεκίνημα, αυτό το καινούριο project, εν πάση περιπτώσει, να έχει μία διάρκεια. Γιατί συνήθως με ανάδρομους πλανήτες δεν υπάρχει διάρκεια και πολύ πιθανόν εδώ πέρα να στεναχωρηθείτε. Συγχρόνως, εγώ αυτό που έχω να σας προτείνω είναι ότι από 22 Δεκεμβρίου μέχρι και τέλος Δεκεμβρίου. Εκεί που θα ήθελα να εστιάσετε πάρα πολύ είναι στο κομμάτι το ερωτικό σας. Εκεί υπάρχει ένας έρωτας, υπάρχει ιδιαίτερα για εσάς τους ελεύθερους, που γνωρίζετε έναν άνθρωπο μέσα από το χώρο της δουλειάς σας και αυτός ο έρωτας προχωράει. Άρα θα ήθελα, αν είστε μόνοι σας, να κινητοποιηθείτε. Τώρα, αν είστε σε μια προχωρημένη ηλικία, 50, 60, και αποφασίσετε να βάλετε το παιδί σας στη δουλειά, νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ευνοϊκό διάστημα για να πάτε το παιδί σας στο χώρο της δουλειάς σας.
Τώρα εσείς του δευτέρου δεκαημέρου θα ήθελα να αποφύγετε αιμονές με συντρόφους, με σχέσεις ή με συνεργασίες εκεί 2, 3, 4 Δεκεμβρίου, γιατί πολύ πιθανό να μπείτε σε παιχνίδια εξουσίας και αιμονής. Αυτό θα ήθελα να το κοιτάξετε λίγο και να μην κάνετε πράγματα που πολύ πιθανό θα τα μετανιώσετε. Συγχρόνως, εσείς του δευτέρου δεκαημέρου υπάρχουν προοπτικές να ταξιδέψετε, να επεκταθείτε, να γνωρίσετε έναν έρωτα σε μεγάλη χιλιομετρική απόσταση από εσάς, ένας έρωτας έτσι ακριβώς όπως τον θέλετε. Τώρα, αν υπάρχουν νεκροί που έχουν έναν αποτυχημένο γάμο και έχουν ένα διαζύγιο, πολύ πιθανόν εδώ να είναι το διάστημα που θα βρείτε έναν άλλον σύντροφο, για δεύτερο σύντροφο στη ζωή σας, για μια πιο επίσημη κατάσταση. Άρα θα ήθελα να κινητοποιηθείτε, να βγείτε προς τα έξω, να γνωρίσετε κόσμο και όλα αυτά τα χαριτωμένα. Συγχρόνως όμως υπάρχουν και προοπτικές να πάρετε χρήματα από συντρόφους εδώ, η κρυή του δευτέρου δεκαημέρου, χρήματα λοιπόν από την τσέπη του συντρόφου, που πολύ πιθανόν αυτό να σας φτιάξει πάρα πολύ τη διάθεση. Τώρα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου θα ήθελα να προσέξετε ιδιαίτερα από αιμονές και εσείς σε σχέσεις και συνεργασίες. Φύγετε από παιχνίδια εξουσίας, μην μπαίνετε σε τέτοιες διαδικασίες και συγχρόνως σας δίνονται και εσάς ευκαιρίες να επανεξετάσετε θέματα που έχουν να κάνουν με τη δουλειά σας, με την καριέρα σας και συγχρόνως να επεκταθείτε. Υπάρχουν κρυοί εδώ που έχουν πολλές και ευνοϊκές συνθήκες από 13 μέχρι και 23 Δεκεμβρίου να κάνουν γνωριμίες ερωτικές σε μια μεγάλη χιλιομετρική απόσταση από εσάς. Δεν θεωρώ ότι είναι και πάρα πολύ μεγάλη, αλλά θα χρειάζεται να μετακινήσετε τουλάχιστον από μισή μέχρι μία ώρα για να φτάσετε σε αυτό το σύντροφο. Τώρα υπάρχει και πιθανότητα βέβαια αυτόν τον σύντροφο να τον γνωρίσετε μέσα από τα social media. Δυστυχώς ή ευτυχώς, περισσότερες γνωριμίες πλέον μετά το κορονοϊό γίνονται μέσα από Facebook, Instagram, TikTok και όλες αυτές τις εφαρμογές. Άρα, ναι, γιατί όχι, κάντε κι εσείς μια γνωριμία και υπάρχουν πολλές προοπτικές. Η ταύρη μας, για προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να μπορέσουμε μαζί να βρούμε λύσεις σε τυχόν προβλήματα που σας απασχολούν, προσωπικά, συναισθηματικά, οικονομικά. Εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Και η ταύρη του πρώτου δεκαημέρου θα ασχοληθείτε λίγο παραπάνω με τις σπουδές σας, με μεταπτυχιακά, με ταξίδια στο εξωτερικό. Υπάρχουν προοπτικές εδώ πέρα και συγχρόνως με το που εμείς θα αναδρομίσει μετά τις 14, εσείς του πρώτου δεκαημέρου θα πρέπει να επανεξετάσετε θέματα που έχουν να κάνουν με τις σπουδές σας, με τα μεταπτυχιακά σας. Μπορεί εκεί που καθόσαστε να θυμηθείτε και να πείτε, όπα, εμείς εδώ πρέπει να κάνουμε πάλι, να συνεχίσουμε αυτές τις σπουδές που τις είχαμε αφήσει στη μέση. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να ξεκινήσετε και πάλι τη συνέχεια στις σπουδές που κάνατε και τις είχατε αφήσει στη μέση και συγχρόνως. Η Αφροδίτη από απέναντι σας, αν είστε ελεύθεροι επαγγελματίες, εννοείται ότι σας δίνει δουλειά, σας δίνει περισσότερους πελάτες, άρα κατά συνέπεια περισσότερα χρήματα στην τσέπη σας και στο πορτοφόλι σας και συγχρόνως, αν είστε μόνοι σας, εδώ κινητοποιούνται σχέσεις. Τώρα, αν υπάρχει ήδη μία σχέση στη ζωή σας, θα πρέπει να δώσετε λίγη βαρύτητα παραπάνω στο πρόσωπο που υπάρχει στη ζωή σας και να μην το αφήνετε στην απέξω, γιατί πολύ πιθανόν να ακούσετε κάποια παραπονάκια. Δεν το αποκλείω καθόλου. Τώρα εσείς, του δευτέρου δεκαημέρου, σας δίνονται και εσάς κάποιες ευκαιρίες να διευθετήσετε θέματα που έχουν να κάνουν με κληρονομικά, με ακίνητα από τους γονείς που πρέπει να σας τα δώσουν, ίσως με κάποιες δόσεις στην εφορία ή στην τράπεζα που για καιρό τις είχατε αφήσει. Τώρα νομίζω ότι είναι η στιγμή ότι πρέπει να τις κινητοποιήσετε, να τις ενεργοποιήσετε, γιατί πολύ πιθανόν αυτά όλα να τα βρείτε αργότερα μπροστά σας, συγχρόνως. Και εσάς θα σας δοθούν κάποιες ευκαιρίες από 14 μέχρι και 21, να βρεθείτε με συντρόφους, να κάνετε σχέσεις. Αν είστε σε σχέση, σίγουρα θα πρέπει να ασχοληθείτε λίγο παραπάνω μαζί τους, αλλά όσοι από εσάς είστε μόνοι σας, το μόνο σίγουρο είναι ότι εδώ πέρα προκύπτει ένας έρωτας, μία σχεσούλα. Μία σχέση που την θέλετε πάρα πολύ και θα πρέπει με κάποιο τρόπο να την ενεργοποιήσετε. Θα ήθελα μόνο εσείς του τρίτου, εκεί στο τελείωμα του δευτέρου δεκαημέρου που η Αφροδίτη θα συναντηθεί με τον ουρανό, αν υπάρχει μία σχέση, προσοχή, μην υπάρχει μία διάλυση σε αυτή τη σχέση, γιατί η Αφροδίτη θα συναντήσει τον ουρανό και πολύ πιθανόν να σας πιάσουν τα νεύρα σας και να πείτε σε έναν άνθρωπο που έχετε σχέση αντίο. Ή να έχετε έναν συνεργάτη
Να πιεστείτε, να στρεσαριστείτε και εκεί να τους πείτε ότι ξέρετε κάτι, εγώ δεν μπορώ άλλο με σένα στη συνεργασία, οπότε φεύγω, γεια σου. Εδώ, αν θέλετε να κρατήσετε κάποιες ισορροπίες, φροντίστε να μην διώξετε άτομα από τη ζωή σας. Τώρα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου θα επανέλθουν θέματα οικονομικά, θέματα που έχουν να κάνουν με κληρονομικά, με διατροφές. Εδώ ο Ερμής θα αναδρομήσει μέσα στον 8ο οίκο σας, θα πάει στο ζώδιο του τοξότη και σίγουρα θα επαναφέρει θέματα κληρονομικά, εφορίας, τράπεζας, χρήματα συντρόφου, διατροφές. Εδώ όλο αυτό θα ήθελα να το λύσετε, θα ήθελα να το διευθετήσετε, δεν θέλω να το αφήσετε για αργότερα, γιατί επανέρχεται εδώ ο Ερμής Ανάδρομος να σας το θυμίσει, άρα κινητοποιηθείτε και βρείτε λύσεις. Οι δίδυμοι. Για προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να σας βοηθήσω σε θέματα συναισθηματικά, επαγγελματικά, οικονομικά. Εγώ είμαι εδώ για να μπορέσω να σας βοηθήσω, αρκεί να το θελήσετε. Και οι δίδυμοι λοιπόν του πρώτου δεκαημέρου. Θα ασχοληθείτε με σχέσεις, με γάμους, με συνεργασίες, θα θέλετε να κλείσετε συμφωνίες, δεν κλείνουμε τίποτα όσο ο Ερμής θα είναι ανάδρομος, προσέχουμε. Μετά τις 3 Ιανουαρίου που ο Ερμής θα ορθοδρομήσει, συγχρόνως θα σας θυμίσει και πάλι κάποιες φοβίες, κάποιες ανασφάλειες που είχατε στο παρελθόν. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αρχίσετε να δέχεστε χαρτάκια από εφορίες, από τράπεζες, που πιθανόν εδώ θα πρέπει να τα δείτε, να τα επαναξετάσετε και να βάλετε μια τάξη. Να βρείτε μια λύση, να τα διευθετήσετε, να κάνετε κάποιες δόσεις. Θα ήθελα να εστιάσετε σε αυτό το κομμάτι και να μην το αφήσετε στην τύχη του, έτσι. Σας δίνονται κάποιες ευκαιρίες συγχρόνως για γάμους, σχέσεις και συνεργασίες και συγχρόνως ασχολείστε πάρα πολύ με θέματα καθημερινότητας, εργασίας, ρουτίνας, φροντίστε να τα λύσετε. Τώρα εσείς του δευτέρου δεκαημέρου και για εσάς θα δοθούν αρκετές ευκαιρίες να κλείσετε κάποιες συμφωνίες συνεργασίας. Θα ήθελα να είστε λίγο προσεκτικοί, ο Ερμής θα είναι ανάδρομος, δεν ξέρω αν πρέπει να ξεκινήσετε τώρα συνεργασίες, αλλά αν δεν σας παίρνει ο χρόνος και πρέπει τώρα να γίνει, κάντε το. Συγχρόνως βλέπω πολλές επικοινωνίες, μετακινήσεις για να πάτε σε συντρόφους, να τους συναντήσετε. Και σίγουρα εδώ πέρα, αν είστε μόνοι σας, υπάρχουν προοπτικές να μου βρείτε ένα σύντροφο και εσάς θα σας απασχολήσουν θέματα εργασίας. Πολύ πιθανό να μπείτε σε διλημματικές καταστάσεις και να πείτε τώρα αυτή την εργασία να την κρατήσω, να την αφήσω. Τι πρέπει να κάνω? Μην κάνετε τίποτα. Μείνετε ακίνητοι μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου. Τώρα εσείς του τρίτου δεκαημέρου, επειδή ο Άρης θα συναντηθεί με τον Ποσειδώνα, θα ήθελα να προσέξετε ιδιαίτερα με φιλικά σας άτομα, κάποια απογοήτευση πολύ πιθανόν, κάποια άτομα φιλικά σας που αλλιώς θα περιμένατε, αλλιώς σας βγήκαν, νομίζατε ότι μπορούσατε να τα βρείτε, πολύ πιθανόν να καταλάβετε ότι εδώ υπάρχουν κάποια ψέματα από φιλικά σας άτομα που εσείς όλο αυτό το διάστημα δεν τα είχατε καταλάβει και συγχρόνως σας βλέπετε να παίρνετε και απογοητεύσεις από το κομμάτι της δουλειάς σας. Όπως και να έχει όμως, αν υπάρχουν διδυμάκια που είναι μόνα τους, ενεργοποιούνται πάρα πολύ οι σχέσεις σας στο να βρείτε έναν σύντροφο, στο να βρείτε αν θέλετε έναν συνεργάτη και σίγουρα αν είστε ελεύθεροι επαγγελματίες και του πρώτου και του δευτέρου και του τρίτου δεκαημέρου, υπάρχει πολλής κόσμος, πολλή πελατεία που σίγουρα εδώ πέρα θα σας αυξήσει το εισόδημά σας και εσείς θα νιώσετε υπέροχα. Άρα κινητοποιηθείτε. Τα καρκινάκια μου. Για προσωπικές προβλέψεις εννοείται ότι μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να σας βοηθήσω να βρούμε λύσεις σε προβλήματα που σας απασχολούν, συναισθηματικά, οικονομικά, επαγγελματικά, εγώ είμαι εδώ και ο περκίνος του πρώτου δεκαημέρου ανθίζει ο έρωτας. Και πάλι εσείς, όσοι από εσάς, καρκίνοι, είστε μόνοι σας για αρκετό διάστημα, γιατί είναι λίγο δύσκολο τα καρκινάκια να μπουν σε σχέσεις επιδερμικές, αν δεν λειτουργήσει η καρδούλα σας, γιατί έχετε πολύ νερό και πολύ συναίσθημα κατά συνέπεια, δεν μπορείτε εσείς επιδερμικές καταστάσεις. Κινητοποιείτε, τι σαρδάμ είναι αυτό, κινητοποιείτε το ερωτικό σας κομμάτι. Άρα έρωτες για τα καρκινάκια. Τώρα, αν υπάρχει ένας σύντροφος στη ζωή σας, σίγουρα όμορφες στιγμές με το τέρι σας και αν έχετε παιδάκια, αρκετοί θα ασχοληθείτε ιδιαίτερα με τα παιδιά σας. Συγχρόνως όμως, για τους καρκίνους του πρώτου δεκαημέρου, επειδή ο Ερμής θα αναδρομήσει απέναντι στον 7ο οίκο σας μετά τις 14 Δεκεμβρίου, εδώ θα επανέλθουν και πάλι σύντροφοι από το παρελθόν. Καλώς να τα δεχτείτε.
Δείτε τι θέλουν, τι ζητάνε. Θα επικοινωνήσουν μαζί σας, θα σας στέλνουν μηνύματα, mail, τηλέφωνα. Ιδιαίτερα εκεί στα μέσα δικτύωσης, θα προσπαθήσουν με έναν τρόπο, θα βλέπουν τις ιστορίες σας, θα σας παρακολουθούν. Δεν θα κάνετε τίποτα αν αυτός ο Ερμής δεν ορθοδρομήσει μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου. Δείτε τι θέλουν, ανοίξτε τα μάτια σας, τα αυτιά σας και προσπαθήστε να δείτε τι θέλουν. Δεν υπάρχει περίπτωση εδώ να έρθουν αυτά τα άτομα και να μείνουν αν αυτός ο Ερμής δεν ορθοδρομήσει. Με το που θα ορθοδρομήσει θα καταλάβετε ακριβώς αν ήρθαν να μείνουν ή ήρθαν για να φύγουν. Σας θυμήθηκαν γιατί, για να τονώσουν το εγώ τους. Δεν ξέρω. Υπάρχουν βέβαια και καρκινάκια που δεν ξεκόβουν από το παρελθόν τους και το μυρικάζουν και δίνουν ευκαιρίες και πάντα είστε εσείς οι αδικημένοι και εσείς αυτοί που στο τέλος κλαίτε. Άρα πάρτε και μια ηθική ικανοποίηση. Ήρθε ο πρώην ή η πρώην, παίξτε λίγο μαζί τους. Φύγετε λίγο από αυτό το συναίσθημα που μας τρώει, γιατί είμαι και εγώ καρκίνα και δυστυχώς με τρώει και εμένα πάντα το συναίσθημα, αλλά πιστέψτε με, πλέον έχω δει τη ζωή τελείως διαφορετικά, τους ανθρώπους επίσης και έχω γίνει πάρα πολύ επιλεκτική. Άρα, δείτε τι θέλουν, αφήστε, κάντε αυτό το συναίσθημα στην άκρη σας παρακαλώ πάρα πολύ και αγαπήστε τον εαυτό σας. Γιατί συνήθως δεν αγαπάμε τον εαυτό μας, αγαπάμε αυτόν που υπάρχει απέναντί μας και τον εαυτό μας τον βάζουμε στην άκρη. Άρα, κατά συνέπεια, αφού δεν αγαπάμε εμείς τον εαυτό μας, πώς θα αγαπήσουν αυτοί εμάς. Τώρα, εσείς του δευτέρου δεκαημέρου θα θέλατε και εσείς επιστροφές. Δυστυχώς δεν πιάνει το δικό σας δεκαήμερο ο Ερμής, γιατί θα πιάσει μόνο το πρώτο δεκαήμερο. Εσείς θα ασχοληθείτε με έρωτες καινούριους, αφήστε τους παλιούς, μην ξανασχοληθείτε, δεν υπάρχει λόγος να ασχοληθείτε. Μπείτε στη διαδικασία να βρείτε καινούριους έρωτες, χαρά, διασκέδαση, φλερτ, κόσμος εκεί έξω. Γιατί να πάτε σε ξαναζεσταμένο φαγητό, δεν το καταλαβαίνω και συγχρόνως σας δίνονται κάποιες ευκαιρίες, να κάνετε κάποιες ευχάριστες διαδρομές, να μπείτε σε μια διαδικασία ίσως να ακολουθήσετε μια διατροφή, να χάσετε κάποια κιλάκια και όλα αυτά κάντε τα, νομίζω ότι μπορείτε. Τώρα οι καρκίνοι του τρίτου δεκαημέρου και για εσάς θα δοθούν ευκαιρίες πάρα πολλές στο να φλερτάρετε, να χαρείτε, να διασκεδάσετε. Δεν υπάρχουν επιστροφές, παιδιά, ούτε για εσάς. Το μόνο που υπάρχει για εσάς είναι η Αφροδίτη με τον Πλούτον από εκεί. Στις 3 το δεκάτου θα κάνει το τετράγωνό της και πολύ πιθανόν να πάθετε μία αιμονή σε σχέση με το σπίτι σας, την οικογένειά σας, τα άτομα που ζείτε κάτω από την ίδια στέγη, ένας από τους δύο γονείς σας. Όπως και να έχει όμως, οι έρωτες για εσάς θα υπάρξουν μετά τις 21 Δεκεμβρίου. Θα μπορέσετε να βρείτε έναν καινούριο σύντροφο, έναν σύντροφο όπως ακριβώς επιθυμείτε. Νομίζω ότι είναι η τελευταία σας ευκαιρία, ιδιαίτερα τα καρκινάκια με οροσκόπο καρκίνο, που αυτή η Αφροδίτη θα μπει στον 5ο οίκο σας, άρα κινητοποιηθείτε. Αρκετοί θα λάβετε και οικονομική βοήθεια ή μία αύξηση παραπάνω από την εργασία σας και σίγουρα αυτό θα σας φτιάξει πάρα πολύ τη διάθεση. Τα λιοντάρια μας για προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να σας βρω λύσεις σε προβλήματα που σας απασχολούν. Προσωπικά, επαγγελματικά, οικονομικά, εγώ είμαι εδώ. Μου λέτε ότι συνήθως δεν πολύ ασχολούμαι μαζί σας. Κάνετε λάθος και ότι αγαπάω, λέει, τους ζυγούς. Σας αγαπάω όλους και εγώ έχω ένα ιδιαίτερο δέσιμο με τα λιοντάρια που προσπαθώ, πιστέψτε με, να το αποφύγω, γιατί έχω Αφροδίτη στο Λέοντα, οροσκόπο στο Λέοντα, άρα τα λιοντάρια για κάποιο λόγο έρχονται στη ζωή μου, γιατί φωτίζω τον πρώτο μου οίκο, γιατί ρίχνουν φως στη ζωή μου, αλλά στην ουσία δεν ρίχνουν φως, πιστέψτε με. Τη μεγαλύτερη ταλαιπωρία στη ζωή μου την έχω φάει από λέοντες. Όπως και να έχει όμως, εγώ δεν κρατάω κακία, τα αγαπάω τα λιοντάρια, δεν έχω κάτι μαζί σας και οι λέοντες λοιπόν του πρώτου δεκαημέρου. Σας δίνονται πάρα πολλές ευκαιρίες να χαρείτε, να φλερτάρετε, να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά. Γιατί όχι. Τώρα, αν θέλετε να αποκτήσετε έναν απόγονο, σίγουρα θα σας δοθούν ευκαιρίες μέσα στο Δεκέμβρη να κινητοποιηθείτε, γιατί υπάρχουν και ζευγάρια που με έναν τρόπο είναι άτεκνα, δεν μπορεί να γίνει σύλληψη. Άρα, αν εδώ θελήσετε, ιδιαίτερα οι οροσκόποι λέοντες, να αποκτήσετε έναν απόγονο με εξωσωματικές, υπάρχουν προοπτικές, έτσι, άρα κινητοποιηθείτε και συγχρόνως θα πρέπει να ασχοληθείτε
με την οικογένειά σας, με έναν από τους δύο γονείς σας. Αυτό θα σας στρεσάρει λίγο, θα σας πιέσει, θα νιώσετε λίγο περίεργα, αλλά όπως και να έχει θα πρέπει να το κάνετε. Εντάξει, ιδιαίτερα μέχρι και τις 13 σας βλέπω να ασχολείστε με το σπίτι και την οικογένειά σας. Τι κάνετε, πιάνετε κάποια χαρτιά, σας δίνουν οι γονείς σας κάποιο ακίνητο και έρχεται στο όνομά σας, δεν το αποκλείω καθόλου. Τώρα, εσείς του δευτέρου δεκαημέρου. Σας βλέπω εδώ πέρα, ιδιαίτερα στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου, μία ανατροπή με ένα πολύ δικό σας άτομο, πολύ πιθανό να είναι αδελφός ή αδελφή σας, να υπάρξει μία ταραχή, να χαλάσετε κάπως τις σχέσεις σας ή ξαφνικά να κάνετε μία διακοπή επαγγελματική. Υπάρχουν πολλές προοπτικές εδώ στο να γίνει κάτι τέτοιο, άρα αν δεν θέλετε να υπάρξει μια οριστική ρήξη, είτε με τα αδέλφια σας, είτε με τη δουλειά σας, και να χαθείτε εντελώς, φροντίστε να ρίξετε λίγο τους τόνους. Όπως και να έχει όμως, και εσάς σας δίνονται ευκαιρίες να χαρείτε, να διασκεδάσετε, να φλερτάρετε, να περάσετε καλά με τα παιδάκια σας. Αν υπάρχουν παιδιά, σίγουρα υπάρχει και χρόνος εδώ πέρα άπλετος στο να ασχοληθείτε μαζί τους. Άρα θα ήθελα να κινητοποιηθείτε ιδιαίτερα και συγχρόνως και εσείς θα ασχοληθείτε με την οικογένειά σας, με άτομα που ζείτε κάτω από την ίδια στέγη και ίσως αρκετοί λέοντες να θελήσουν να ομορφύνουν το χώρο τους, να το κάνουν έτσι λίγο πιο όμορφο. Είστε και άνθρωποι που σας αρέσει το λαμπερό και το εξεζητημένο, άρα εδώ πέρα σίγουρα θα ενεργοποιηθείτε σε αυτό το κομμάτι και εσείς του τρίτου δεκαημέρου οι λέοντες και εσείς με έναν τρόπο πολύ πιθανό να βιώνετε κάποιες κρίσεις κατά διαστήματα σε σχέση με τα αδέλφια σας, σε σχέση με κάποιες συμφωνίες και να νιώθετε κάπως περίεργα, όπως και να έχει όμως και εσείς θα χρειαστεί να δουλέψετε ακόμα και μέσα από το χώρο του σπιτιού σας. Αρκετή εργασία λοιπόν βλέπω για τους λέοντες του τρίτου δεκαημέρου που πρέπει να δουλέψετε στο σπίτι σας και συγχρόνως αν υπάρχουν λιονταράκια εδώ πέρα που είναι μόνα τους και ελεύθερα, γιατί όχι, βλέπω να κινητοποιούνται έρωτες. Έρωτες λοιπόν και για τα 3 δεκαήμερα του λέοντα, άρα αν υπάρχουν λιονταράκια εδώ που είναι μόνα τους, θα τους παρακαλέσω πάρα πολύ να μπουν στη διαδικασία να βρουν συντρόφους. Συγγνώμη. Για το ζώδιο της Παρθένου. Εδώ τα παρθενάκια μας του πρώτου δεκαημέρου, θέλω να ξέρετε ότι με τον Ερμή να αναδρομεί μέσα στον 5ο σας οίκο, εδώ υπάρχουν επιστροφές από άτομα από το παρελθόν, που είχατε κάποιες ερωτικές επαφές. Άρα, εδώ πέρα βλέπω να κινητοποιείτε αυτό το κομμάτι, βλέπω αρκετούς να επιστρέφουν και να θέλουν κάτι από εσάς και εδώ πέρα εσείς θα ενεργοποιηθείτε λίγο, θα νιώσετε λίγο περίεργα, θα θέλετε και πάλι αυτόν τον σύντροφο από το παρελθόν. Δεν θέλω να αποφασίσετε τίποτα. Δείτε ακριβώς τι θέλουν, τι ζητάνε από εσάς, γιατί πολύ πιθανόν να έρθουν, αλλά όχι για να μείνουν, απλά να τονώσουν το εγώ τους, τον εγωισμό τους, να δουν ότι εδώ υπάρχει ένα πρόσωπο που τότε είχα κάτι μαζί του και τώρα πάλι. Με καταλαβαίνετε πώς σας το λέω, έτσι. Θα ήθελα να προσέξετε. Συγχρόνως θα υπάρχουν κάποιες εντάσεις στον χώρο του σπιτιού σας, θα υπάρχουν κάποια άτομα που πιθανό να σας ζορίζουν, να σας πιέζουν και να σας δημιουργούν θέματα και για μένα είναι η οικογένειά σας ή τα άτομα που ζείτε κάτω από την ίδια στέγη. Εδώ θα ήθελα να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες εντάσεις και συγχρόνως δεν θέλω να αποφασίσετε και να πάρετε αποφάσεις μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου για να δείτε αν αυτά τα πρόσωπα που ήρθαν από το παρελθόν ήρθαν να μείνουν ή να φύγουν. Υπάρχει πιθανότητα να μην μείνουν. Οπότε μην βιαστείτε. Ταλαιπωρήστε τους κι εσείς λίγο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έφυγαν, σας ταλαιπώρησαν και τώρα επανήλθαν και περιμένουν και τα χαλιά, τα κόκκινα στρωμένα. Δεν θα ήθελα να τους δώσετε αυτή την ικανοποίηση. Κρατήστε κάτι για εσάς και ταλαιπωρήστε τους και εσείς. Τι σαρδάμ είναι αυτό σήμερα, δεν ξέρω. Τώρα, το δευτέρο δεκαημέρο. Θα θέλατε να κλείσετε κάποιες συμφωνίες, να υπογράψετε κάποια συμβόλαια, να κλείσετε κάποια εισιτήρια για το εξωτερικό. Προσοχή. Ο Ερμής είναι ανάδρομος, πολύ πιθανόν να ξεχάσετε αντικείμενα, πολύ πιθανόν να υπάρξουν θεματάκια. Άρα, αν κανονίζετε ταξίδια στο εξωτερικό, τώρα τις γιορτές, προσοχή στα εισιτήριά σας, στα προσωπικά σας αντικείμενα. Μην φύγετε και δεν έχετε τα πράγματά σας μαζί.
Άρα προσέχετε σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν τέτοιες πιθανότητες. Συγχρόνως, σας βλέπω αρκετούς από εσάς να μην κάνετε διακοπές στο εξωτερικό, να κλείνεστε στο σπίτι σας τις μέρες τις γιορτινές, με δικά σας άτομα και επειδή συνήθως στις γιορτές, όταν μαζευόμαστε γύρω από ένα οικογενειακό τραπέζι, πάντα βγάζουμε στην επιφάνεια κάποια αποθυμένα, φροντίστε να μην τα βγάλετε, γιατί εδώ βλέπω εντάσεις. Τώρα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, επειδή ο Ερμής θα κάνει το τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, ο Άρης επίσης τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, θα ήθελα να προσέξετε και την υγεία σας σε ιώσεις, όπως επίσης πολύ πιθανό να πάρετε κάποιες απογοητεύσεις και να ενεργοποιηθούν κάποια ψυχολογικά σας. Είναι μέρες γιορτινές, συνήθως σε εισαγωγικά ενεργοποιούνται θέματα ψυχολογικά, γιατί από το τραπέζι το γιορτινό λείπουν άτομα, λείπει κόσμος που είχαμε συνηθίσει και τώρα δεν τους έχουμε κοντά μας. Πολύ πιθανό να κάνουν κάποια δάκρυα, τα παρθενάκια του τρίτου δεκαημέρου, ιδιαίτερα στα μέσα του τρίτου δεκαημέρου. Και προσοχή και εσάς σε εντάσεις εκείνα τα οικογενειακά τραπέζια, γιατί ο Άρης είναι εκεί στον τοξότη, μέσα στον 4ο οίκο σας και πολύ πιθανόν να μαζευτείτε και να ξεκινήσετε να βγάλετε θεματάκια αποθυμένα και είναι μέρες γιορτινές, μέρες αγάπης και όχι εντάσεων. Η ζυγή μου. Για προσωπικές προβλέψεις εννοείται ότι μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να σας βοηθήσω σε θέματα που σας απασχολούν. Είτε είναι συναισθηματικά, είτε είναι οικονομικά, επαγγελματικά. Εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Λοιπόν, εσείς περισσότερα χρήματα. Περισσότερα χρήματα λοιπόν γεμίζει το πορτοφόλι σας, αισθάνεστε καλά, έτσι. Πάρα πολύ καλά η ζυγή. Συγχρόνως νομίζω ότι ψαχνόσαστε να βρείτε ασφάλεια συναισθηματική και οικονομική. Νομίζω ότι μπορείτε και καταφέρνετε και βρίσκετε τις ασφάλειες που εσείς θέλετε. Συγχρόνως όμως βλέπω ότι εδώ θα επανέλθουν και πάλι θέματα που έχουν να κάνουν με το σπίτι σας, με την οικογένειά σας, με συγγενικά σας πρόσωπα. Δείτε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε σχετικά με ένα ακίνητο που κάποιος από τους δύο γονείς θέλει να σας το δώσει. Το είχατε ξανασυζητήσει και παλαιότερα και τώρα ο Ερμής σας το ξαναθυμίζει εδώ. Να δείτε ακριβώς τι θα γίνει με αυτό το ακίνητο. Πάρτε αποφάσεις μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου. Εδώ πέρα μπορούν να ενεργοποιηθούν πράγματα. Τώρα εσείς, το δεύτερο δεκαημέρο, θα ασχοληθείτε κι εσείς λίγο παραπάνω με το συναισθηματικό σας κομμάτι. Προσοχή όμως σε μία ρήξη οριστική, όταν η Αφροδίτη θα κάνει την αντίθεση με τον ουρανό και εδώ πολύ πιθανόν να υπάρξουν κάποιες εντάσεις γύρω στις 20, 21, 22 Δεκεμβρίου και να έχετε μια οριστική ρήξη με έναν σύντροφο ή με έναν συνεργάτη. Άρα προσέχουμε, κινητοποιείτε πάρα πολύ το κομμάτι, θα κάνετε μικρές κοντινές διαδρομές εσείς, ταξιδάκια, αλλά όχι πολύ μακρινά. Οι ζυγοί ταξιδεύουν σε μικρές κοντινές διαδρομές, γιατί πιθανόν δεν θέλετε πιο μακριά, δεν ξέρω. Πάντως σας βλέπω και με δικά σας άτομα, συγγενικά, να περνάτε γενικά όμορφα αυτές τις γιορτές. Και εσείς του τρίτου δεκαημέρου θα ήθελα να αποφύγετε αιμονές, ιδιαίτερα 2, 3 και 4 Δεκεμβρίου, που η Αφροδίτη θα κάνει το τετράγωνο με τον Πλούτονα και εσείς θα μπείτε σε παιχνίδια εξουσίας, αιμονής, πολύ πιθανόν να ενεργοποιηθούν και πάλι θέματα σας ψυχολογικά, θέματα που δεν τα είχατε λύσει. Νομίζω ότι τώρα είναι η στιγμή να τα λύσετε, μην κάνετε πίσω, λύστε τα και σε εσάς εννοείται ότι δίνονται ευκαιρίες να ταξιδέψετε, να επικοινωνήσετε, να βρεθείτε σε γιορτινά τραπέζια μαζί με πολύ δικά σας άτομα. Η ζυγή βλέπω ότι αυτές οι γιορτές οι περισσότεροι είναι με την οικογένειά τους, ξαδέλφια, αδέλφια. Πάρα πολύ ωραία, χαίρομαι, μ' αρέσουν οι οικογενειακές γιορτές, μ' αρέσουν να υπάρχουν άτομα αγαπημένα στο γιορτινό τραπέζι, άρα για εσάς υπάρχουν όλες αυτές οι προοπτικές. Ίσως να μην ταξιδέψετε κάπου στο εξωτερικό με το τέρι σας, αλλά κάπου κοντά με πολύ δικά σας αγαπημένα πρόσωπα. Οι σκορπιοί του πρώτου δεκαημέρου θα αρχίσετε να ομορφαίνετε, να λάμπετε. Όλα τα φώτα θα είναι πάνω σας. Αρκετοί θα μπείτε στη διαδικασία να κάνετε μία σχεσούλα ή να επισημοποιήσετε μία σχέση. Δεν το αποκλείω καθόλου. Αρκετοί θα θελήσετε να επεκταθείτε. Προσέξτε, μην έχετε μία σχέση και μου θελήσετε να μου κάνετε και μία δεύτερη. Εδώ υπάρχει πιθανότητα να εκτεθείτε.
Έτσι, άρα προσέχετε. Συγχρόνως κάποια έξοδα παραπάνω. Οι Σκορπιοί θα χαλάσουν παραπάνω χρήματα και εκεί πολύ πιθανόν να νιώσετε έτσι μια ανασφάλεια οικονομική. Συγχρόνως ο βίας από απέναντι σας δίνει περισσότερο κόσμο. Αν είστε ελεύθεροι επαγγελματίες, πελάτες που σίγουρα σας αφήνουν χρήματα. Και αυτό εσάς μπορεί να χαλάτε, αλλά συγχρόνως παίρνετε κιόλας. Τώρα εσείς στο δεύτερο δεκαήμερο και εσείς θα ασχοληθείτε με τον εαυτό σας, θα θέλετε να κάνετε πράγματα για εσάς, θα σας δοθούν ευκαιρίες να μπείτε στη διαδικασία να κάνετε μια σχέση αν είστε μόνοι σας και σίγουρα θα θελήσετε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό σας. Θα ψωνίσετε για τις γιορτές, θα χαλάσετε περισσότερα χρήματα, αυτό θα σας στρεσάρει, θα σας τσιτώσει και θα νιώσετε κάπως περίεργα. Θα ήθελα χαλάστε τόσο όσο αντέχει το πορτοφόλι σας και αρκετοί Σκορπιοί θα μπείτε και στη διαδικασία να ψάξετε για ασφάλεια συναισθηματική και οικονομική από άτομα που υπάρχουν στη ζωή σας. Ξέχασα ότι το πρώτο δεκαήμερο πολύ πιθανόν να επανέλθουν και πάλι κάποιες καταστάσεις από το παρελθόν, κάποιες συμφωνίες που είχατε κάνει, ίσως κάποια χαρτάκια από τράπεζες, κάτι δεν είχατε διευθετήσει και εδώ επανέρχονται θέματα που πρέπει να τα λύσετε, γιατί ο Ερμής θα αναδρομήσει και εκεί θα σας επαναφέρει θέματα με φορείες, τράπεζες και δάνεια. Τώρα, το τρίτο δεκαήμερο. Εκεί που θα ήθελα να εστιάσετε εσείς παραπάνω και σίγουρα εστιάζετε από μόνοι σας, είναι στο κομμάτι το οικονομικό, υπάρχουν αρκετά έξοδα, ψωνίζετε, μην μου ξεφύγετε στα ψώνια, γιατί πολύ σίγουρα εδώ να απογοητευτείτε. Υπάρχουν λοιπόν Σκορπιοί που χαλάνε πάρα πολύ χρήμα, μπορεί να λαμβάνετε και να εισπράτετε χρήμα, αλλά συγχρόνως σπαταλάτε και πάρα πολύ χρήμα. Μην χαλάτε παραπάνω από όσο αντέχει το πορτοφόλι σας. Συγχρόνως βλέπω μια απογοήτευση σχετικά με διατροφές, να περιμένατε κάποια χρήματα από διατροφή και να μην σας δοθούν και ίσως κάποια απογοήτευση από κάποια άτομα μέσα στο χώρο της εργασίας σας. Οι τοξότες, για προσωπικές προβλέψεις, μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να μπορέσουμε μαζί να βρούμε λύσεις σε προβλήματα που σας απασχολούν. Οικονομικά, προσωπικά, επαγγελματικά, εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Οι τοξότες, εδώ θα θελήσετε να ασχοληθείτε με τον εαυτό σας. Αρκετοί κάνετε κάποιες κινήσεις και βγάζετε εισιτήρια για το εξωτερικό. Οι τοξότες λοιπόν θα κινηθούν και θα κάνουν τις γιορτές τους οι περισσότεροι στο εξωτερικό. Και πολύ καλά θα κάνετε και σας εύχομαι πραγματικά να περάσετε υπέροχα. Κινητοποιείτε αυτό το κομμάτι, συγχρόνως, επειδή ο Ερμής θα αναδρομήσει μέσα στο δεύτερο οίκο σας, πολύ πιθανόν να επανέλθουν θέματα που έχουν να κάνουν με την εργασία σας, κάποιες προσφορές από το παρελθόν, με κάποια ανταμοιβή οικονομική. Δεν θα πάρετε καμία απόφαση, αν σας παίρνει, έτσι, μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου, που αυτός ο Ερμής θα ορθοδρομήσει. Μην μου πάρετε αποφάσεις. Χρόνος ο Άρης σας πιέζει, σας στρεσάρει, περισσότερες υποχρεώσεις, ευθύνες, νεύρα, προσοχή σε ατυχηματικές καταστάσεις, γιατί συνήθως ο Άρης φέρνει και μικρό ατυχηματάκι, άρα προσέχετε. Τώρα, εσείς στο δεύτερο δεκαημέρου σίγουρα θα θελήσετε να ασχοληθείτε με εσάς, να κάνετε πράγματα για εσάς, να ομορφύνετε, να χαλάσετε χρήματα. Μην χαλάσετε παραπάνω χρήματα από όσο αντέχει το πορτοφόλι σας, γιατί πολύ πιθανό να απογοητευτείτε και συγχρόνως σας βλέπω να κάνετε κάποιες κινήσεις κρυφές, παρασκηνιακές, σχετικά με τη δουλειά σας. Σχετικά με κάποιες κινήσεις ρουτίνας, καθημερινότητας που δεν τις λέτε, δεν τις μαρτυράτε, τις κρύβετε πάρα πολύ καλά. Συγχρόνως ο Άρης εκεί πάει και στο δικό σας το δεκαήμερο και έχετε στρες και έχετε νεύρα, θα κάνετε υπομονή. Δυστυχώς ο Άρης, αυτά είναι τα παιχνίδια του. Και εδώ στρεσάρεστε και νιώθετε πάρα πολύ περίεργα. Συγχρόνως, εσείς θέλετε να φύγετε, θέλετε να ταξιδέψετε, θέλετε να κάνετε αυτά που θέλετε εσείς και κάποιες υποχρεώσεις δεν σας αφήνουν. Νιώθω ότι αρκετοί από εσάς θα θελήσετε να φύγετε, να πάτε κάπου μακριά και με έναν τρόπο δεν θα μπορείτε. Τώρα εσείς στο τρίτο δεκαημέρο, επειδή ο Άρης θα κάνει το τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, ο Ερμής επίσης το τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, απογοητεύσεις, απογάμους, σχέσεις και συνεργασίες. 26, 27, 28 και 29 με 30 Δεκεμβρίου, βλέπω στα μέσα του τρίτου δεκαημέρου απογοήτευση για τους τοξότες, απογοήτευση σε σχέση με γάμους, με σχέσεις, με συνεργασίες. Επίσης υπάρχει εδώ και μία καψούρα, θα την πω εγώ. Υπάρχουν τοξότες που, μ' αρέσει αυτή η λέξη, καψούρα, που θα καψουρευτούν. Και επειδή εσείς πάντα το κάνετε όλα σε υπερθετικό βαθμό, εδώ θα πέσετε με τα μούτρα.
Θα προσέξετε όμως, γιατί πολύ πιθανόν αυτό το πρόσωπο που συναντήσατε και που σας άρεσε και που σας έκανε να νιώσετε όμορφα, πολύ πιθανόν να μην ισχύουν αυτά που σας έχει πει, να είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έχει πλασάρει τον εαυτό του. Άρα προσέχετε, γιατί εδώ δεν θέλουμε να απογοητευτείτε, δεν θέλουμε να στεναχωρηθείτε, δεν θέλουμε να νιώσετε άσχημα. Οι εγώκεροι. Για προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να βρούμε λύσεις σε θέματα συναισθηματικά, οικονομικά, επαγγελματικά και ο Ερμής για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, αναδρομή στο δικό σας το δεκαήμερο από 14 Δεκεμβρίου και άρα θα επανέλθουν και πάλι θέματα που έχουν να κάνουν με σπουδές, με μεταπτυχιακά, με εργασία. Θα σας προσφέρουν και πάλι μια εργασία που και παλαιότερα πιθανόν να δουλεύατε εκεί. Δεν θα κινηθείτε, δεν θα αποφασίσετε μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου που ο Ερμής θα ορθοδρομήσει. Γιατί πιθανόν εδώ, αν ξαναπάτε σε μια εργασία, να μην έχει διάρκεια. Τώρα θα μου πείτε, και αν δεν γίνεται να κάνουμε αλλιώς, αν δεν γίνεται να κάνετε αλλιώς, πηγαίνετε. Δεν μπορούμε τέτοιους καιρούς να πούμε όχι, δεν έρχομαι γιατί περιμένω τον Ερμή. Αν σας παίρνει όμως να το κάνετε, θα ήθελα να το κάνετε. Έτσι. Συγχρόνως, σας δίνονται ευκαιρίες να βρεθείτε με φίλους αυτές τις μέρες, να περάσετε καλά και αν υπάρχουν και εγωκεράκια εδώ που είναι μόνα τους, σίγουρα εδώ υπάρχουν προοπτικές να βρεθεί ένας σύντροφος μέσα από το φιλικό σας περιβάλλον και να πάει μια καταστασούλα έτσι όμορφη που εσάς σίγουρα θα σας φτιάξει πάρα πολύ τη διάθεση. Τώρα οι εγώκεροι του δευτέρου δεκαημέρου σας δίνονται και σας ευκαιρίες να χαρείτε, να διασκεδάσετε από 14 μέχρι και 21 Δεκεμβρίου, να βρεθείτε με φίλους, να κάνετε μια ερωτική επαφή και μια ερωτική κατάσταση με έναν άνθρωπο που σας το γνωρίζει ένας φίλος σας ή μέσα από ένα κοινωνικό περιβάλλον ή μέσα από μια ομάδα ανθρώπων που δουλεύετε μαζί. Εδώ υπάρχουν προοπτικές για εσάς να βρείτε έναν άνθρωπο. Αν είστε μόνοι σας λοιπόν, κάντε το. Συγχρόνως δεν έχετε καλόν ύπνο, ο Άρης είναι στο 12ο σας, ξυπνάτε, σκέφτεστε το σπίτι σας, την οικογένειά σας, τους γονείς σας, δεν ξέρω, είστε μακριά και με έναν τρόπο τους έχετε στο μυαλό σας και χαλάει ο ύπνος σας το βράδυ γιατί αυτές τις γιορτές δεν μπορείτε να είσαστε μαζί τους, δεν το αποκλείω καθόλου. Οι εγώκεροι τώρα του τρίτου δεκαημέρου θα προσέξετε σε αιμονές που έχουν να κάνουν με τη δουλειά σας, με τα επαγγελματικά σας, εκεί 2, 3, 4, 5 Δεκεμβρίου που η Αφροδίτη θα κάνει το τετράγωνο με τον Πλούτονα, αιμονές, παιχνίδια εξουσίας ή υπάρχουν πιθανότητες εδώ για εσάς στο τελείωμα του τρίτου δεκαημέρου να καταφέρνετε επιτέλους και να κάνετε πραγματικότητα ένα επαγγελματικό σας όνειρο. Και συγχρόνως σας δίνονται πάρα πολλές ευκαιρίες μετά τις 21 να χαρείτε, να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά, να βρεθείτε με φίλους και γιατί όχι να πάρετε και αρκετή αγάπη. Υπάρχουν εγώκεροι του τρίτου δεκαημέρου που με έναν τρόπο υπάρχουν σύντροφοι εκεί στη ζωή σας που σας δείχνουν την αγάπη τους, που σας λένε πόσο πολύ σας αγαπούν, που σας το δείχνουν και με λόγια αλλά και με πράξη, γιατί συνήθως τα λόγια τα παίρνει ο αέρας, χάνονται. Οι πράξεις είναι αυτές που μένουν αγαπημένοι μου και εγώ βλέπω ότι παίρνετε με πράξεις, λαμβάνετε την αγάπη που σας δίνουν οι συντρόφοι σας. Οι υδροχόοι. Για προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να με καλείτε στο 9011 404 310 για να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις σε θέματα προσωπικά, συναισθηματικά, οικονομικά. Εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Οι υδροχόοι λοιπόν, επειδή θα ασχοληθείτε λίγο παραπάνω με τη δουλειά σας, δηλαδή σας βλέπω να δουλεύετε αρκετά, βλέπω συγχρόνως να έχετε οικονομικές απολαβές, δηλαδή μέχρι και τις 5-6 Δεκεμβρίου να δουλεύετε πολύ και μετά να παίρνετε χρήματα από αυτή τη δουλειά που κάνατε. Γεμίζει το πορτοφόλι σας, σας δίνονται ευκαιρίες να βρεθείτε με φίλους, να περάσετε καλά, να χαρείτε, να διασκεδάσετε. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν θέματα και συγχρόνως αρκετοί σαν να κλείνετε κάποιες συμφωνίες, σαν να υπογράφετε κάποια συμβόλαια. Συγχρόνως δεν αποκλείεται ένα πρόσωπο από το παρελθόν που είχατε κάποιες ερωτικές επαφές, ένας σύντροφος, είχατε χωρίσει, επανέρχεται. Εσείς βέβαια στην αρχή δεν θα το πείτε, θα το κρατήσετε κρυφό, δεν ξέρω γιατί το κρύβετε. Εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι δεν θα αποφασίσετε και δεν θα κάνετε τίποτα μέχρι και τις 4 Ιανουαρίου με αυτόν τον σύντροφο που θα επανέλθει, γιατί σίγουρα
δεν θα αποφασίσετε σωστά. Δείτε το, επανεξετάστε το και μετά μπορείτε να πάρετε όποια απόφαση θέλετε εσείς. Τώρα εσείς, το δεύτερο δεκαημέρου, εννοείται ότι και για εσάς υπάρχουν προοπτικές, να βρεθείτε με κόσμο, να περάσετε καλά, μπαίνετε σε νέους κοινωνικούς κύκλους, άνθρωποι που δεν τους ξέρετε, άνθρωποι που πραγματικά σας δείχνουν έτσι με την παρουσία σας, όταν σας βλέπουν ότι σας θέλουν, τους φτιάχνετε τη διάθεση και γενικότερα βλέπω πάρα πολλά άτομα και φιλικά σας άτομα και κόσμο εδώ και να περνάτε καλά, δεν θεωρώ ότι υπάρχουν υδροχόοι που θα πλήξουν. Εκεί που θα πρέπει να προσέξετε είναι όταν η Αφροδίτη θα συναντήσει τον ουρανό και θα γίνει στις 20, 21 και 22 12 μία αναταραχή και κάποια νεύρα με την οικογένειά σας, με τα άτομα που ζείτε κάτω από την ίδια στέγη. Εδώ υπάρχουν κάποιες εντάσεις και θα ήθελα να τις αποφύγετε. Τώρα, εσείς στο τρίτο δεκαημέρο κάνετε μία σχέση, μία συνεργασία μέσα από φιλικά άτομα, που με έναν τρόπο κάνετε παρέα και αποφασίζετε να κάνετε μία συνεργασία που σίγουρα θα έχει καλές προοπτικές και θα σας φτιάξει πάρα πολύ το οικονομικό σας και συγχρόνως αρκετοί υδροχόοι, επειδή έχουν δουλέψει το προηγούμενο διάστημα, μέσα στο Δεκέμβρη σας βλέπω ιδιαίτερα μετά θα σας πω τώρα, μετά τις 15 να παίρνετε χρήματα από εκεί που έχετε δουλέψει αρκετά και με έναν τρόπο γεμίζει το πορτοφόλι σας, φτιάχνει τη διάθεσή σας και νιώθετε πάρα πολύ όμορφα. Συγχρόνως όμως σας δίνονται πάρα πολλές ευκαιρίες να γνωρίσετε πολύ κόσμο. Οι υδροχόοι και στα 3 δεκαήμερα, αυτές τις γιορτές, γνωρίζετε πάρα πολύ κόσμο και μπαίνετε σε νέους κύκλους ανθρώπων. Και όλο αυτό εσάς σας φτιάχνει τη διάθεση και σας κάνει να νιώθετε καλά. Άρα σας εύχομαι πραγματικά να βρεθείτε με άτομα που εσείς θέλετε και να περάσετε υπέροχα. Τώρα οι ηχθείες μας. Οι ηχθείες του πρώτου δεκαημέρου. Σας δίνονται κάποιες ευκαιρίες εδώ πέρα να ταξιδέψετε. Αρκετοί κάνετε σχέδια για ταξίδι στο εξωτερικό. Εύχομαι να πάτε και να περάσετε καλά. Συγχρόνως όμως, επειδή ο Ερμής αναδρομή επανέρχονται πάλι κάποιες σχέσεις, καλώς να τα δεχτείτε, άτομα από το παρελθόν που εσείς είχατε σχέσεις, σας ξαναθυμούνται. Κάτι θέλουν από εσάς. Από 14 λοιπόν Δεκεμβρίου μέχρι και τις 4 Ιανουαρίου, κόσμος εδώ επιστρέφει, σας πλησιάζει, πολύ πιθανόν μέσω κάποιων φίλων. Κάτι θέλουν, κάτι ζητούν. Για εμένα, ξαναζεσταμένο φαΐ, δεν τρώμε. Για εμένα, επειδή είσαστε άνθρωποι με πολύ συναίσθημα και αυτό το συναίσθημα πολλές φορές μας τρώει, γιατί είμαι και εγώ καρκινάκι και έχω και εγώ αρκετό συναίσθημα, μην το κάνετε αυτό. Μην δέχεστε κανέναν. Με έναν τρόπο πάρτε κι εσείς, αν θέλετε, το αίμα σας πίσω, όταν θα σας πλησιάσει, κάτι τα κόλπα σας, πες, τώρα που ήρθες εσύ, εγώ είμαι κάπου αλλού. Δεν ξέρω, βρείτε λύσεις, μπορείτε, είστε πανέξυπνοι άνθρωποι. Αν πάλι πονάει η ψυχούλα σας και θέλετε αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή σας, μην το κάνετε μέχρι και τις 3-4 Ιανουαρίου. Αν επιμείνει και μετά τις 4 Ιανουαρίου και δεν έχει φύγει, γιατί αυτό φοβόμαστε τον αναδρομείο Ερμής, δηλαδή ήρθε, να έρθει ένα πρόσωπο, να πει, ξέρεις, εγώ σε ξαναθυμήθηκα και μόλις ορθοδρομήσει ο Ερμής να ξαναφύγει και εσείς να εκτεθείτε και να έχετε επενδύσει. Γι' αυτό σας λέω, δεν επενδύουμε, δεν περιμένουμε τίποτα. Βλέπουμε και μετά αποφασίζουμε. Τώρα, εσείς στο δεύτερο δεκαημέρο, περισσότερη δουλειά, περισσότερες υποχρεώσεις. Δεν ξέρω τι γιορτές θα κάνετε εσείς. Μπορεί να κανονίζετε συγχρόνως, να ταξιδέψετε στο εξωτερικό, να επεκταθείτε, αλλά με έναν τρόπο έχει πάρα πολλή δουλειά. Δεν ξέρω τι δουλειά κάνουν τα ψαράκια μου εδώ πέρα που έχουν τόσες πολλές ευθύνες και υποχρεώσεις. Ο Άρης συγχρόνως σας δημιουργεί θέματα, ένα τρέξιμο παραπάνω, νεύρα παραπάνω, στρες παραπάνω, μέσα στη δουλειά σας τρέχουν, τα νεύρα σας είναι στο Θεό και συγχρόνως αυτά τα άτομα στον χώρο της δουλειάς είναι παραπάνω εριστικά από ό,τι πρέπει απέναντί σας. Δηλαδή, σας πάνε τα νεύρα, είναι απαιτητικά, όλο κάτι θέλουν, όλο κάτι ζητάνε και εσείς πιέζεστε και ξαναπιέζεστε. Τώρα, για μένα, κάντε λίγο υπομονή, θα σας δοθούν και εσάς κάποιες ευκαιρίες να ταξιδέψετε, να επεκταθείτε, να κάνετε κάποια ταξίδια στο εξωτερικό. Αυτή που θα ήθελα να είναι προσεκτική είναι του τρίτου δεκαημέρου, δηλαδή στα μέσα του τρίτου δεκαημέρου, 24η, 25η μοίρα, γιατί εδώ υπάρχει μια απογοήτευση, ιδιαίτερα στις 26, 27, 28, 29, 30. Προσέχουμε, μην χάσουμε λεφτά.
μην μας κοροϊδέψει ένας σύντροφος, ένας συνεργάτης. Μην μας κλέψει το πορτοφόλι μας, προσέχετε λίγο την υγεία σας, από ιώσεις, από τέτοια πραγματάκια. Εκεί στο τελείωμα του Δεκέμβρη, θα μου πεις τώρα παραμονές πρωτοχρονιάς και εμείς θα είμαστε άρρωστοι. Τι να σας πω, πολύ πιθανόν εδώ τα λεφτά σας θα προσέχετε, αρκετοί θα νιώσετε έτσι και μία συναισθηματική ανασφάλεια, ότι δεν υπάρχει κόσμος εκεί που σας αγαπάει, που σας νοιάζεται, που σας στηρίζει, που δεν κάνει πράγματα για εσάς. Νομίζω ότι αυτές οι γιορτές για εσάς το τρίτο δεκαημέρο, δηλαδή στα μέσα του τρίτου δεκαημέρου, σαν να θυμάστε πώς ήσασταν πέρσι, πρόπερσι, σε τι κατάσταση ήσασταν, ποιους είχατε στη ζωή σας, γιατί λείπουν τώρα που έχουν πάει συγχρόνως. Υπάρχουν και για εσάς επιστροφές, καταστροφές στο τρίτο δεκαημέρο, γιατί ο Ερμής θα αναδρομήσει και θα πάει στο ζώδιο του τοξότη, στο τρίτο δεκαήμερο, άρα επανέρχονται. Και σας ξαναλέω, δεν ξέρω αν πρέπει να δεχτείτε άτομα στη ζωή σας, γιατί πολύ πιθανόν εδώ δεν θα μείνουν. Θα έρθουν μόνο και μόνο για να πάρουν από εσάς ηθική ικανοποίηση. Να ικανοποιήσουν το εγώ τους. Ότι κοίτα, την κατάφερα την Εύη και την ξαναπήρα πίσω, αλλά μόλις ο Ερμής ορθοδρομήσει θα ξαναφύγει και η Εύη θα μείνει εκτεθειμένη και θα μείνει και στεναχωρημένη. Είτε είναι η Εύη, είτε είναι ο Μάκης, ο Τάκης, όποιος και να είναι, εδώ υπάρχουν απογοητεύσεις. Άρα ανοίγετε τα μάτια σας. Δεν εμπιστεύεστε πρόσωπο από το παρελθόν που είχατε σχέσεις, αν σας πούν ότι ήρθα γιατί εγώ σε αγαπάω, γιατί εγώ σε θέλω, γιατί μου είσαι απαραίτητος ή απαραίτητη, αν αυτός ο Ερμής δεν ορθοδρομήσει μέχρι και τις 4 Ιανουαρίου. Αυτό θα φανεί μετά τις 4, αν η Εύη, ο Τάκης, ο Σάκης που σας θυμήθηκαν και πάλι θα παραμείνουν ή ήρθαν, έκαναν την επαφή και τους χάσατε πάλι. Δυστυχώς υπάρχουν αυτά έξω. Δυστυχώς έχουμε γίνει πάρα πολύ κενοί σαν άνθρωποι. Δυστυχώς πληγώνουμε κόσμο και το κάνουμε με ελαφριά την καρδία, χωρίς να σκεφτούμε ότι δεν πρέπει να πληγώνουμε, δεν πρέπει να εκμεταλλευόμαστε, δεν πρέπει και δυστυχώς για εσάς υπάρχουν κάποιες τέτοιες προοπτικές στο να σας κοροϊδέψουν και να σας πληγώσουν, άρα προστατεύστε τον εαυτό σας. Ανοίχτε τα μάτια σας και δείτε ακριβώς τι θέλουν τα άτομα που θα επανέλθουν από το παρελθόν σας. Αυτές λοιπόν ήταν οι προβλέψεις του Δεκεμβρίου. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα. Γεια σας.